Ας τα βλέπουν αυτά κάποιοι άλλοι άνθρωποι. Είναι οι ίδιοι που, εν πάση περιπτώσει, σήμερα πανηγυρίζουν, αύριο μπορεί να πετάνε πέτρες, μεθαύριο να βρίζουν και να φτύνουν παίχτες κλπ. Να βρίζουν τον Νικοπολίδη, να βρίζουν τον τάδε ή το δίνανε. Τέλος πάντων. To the scene and won a silver medal on this event. Ο Λουκοπολίδης τι δουλειά έχει να βγει ως μπροστάρης του Ολυμπιακού να αναλάβει? Δεν υπάρχουν παλαιόρες στην ομάδα? Δεν θέλω να ξεκινάς έτσι. Όχι, ξεκινάω έτσι. Τι δουλειά έχει? Δηλαδή ο Λουκοπολίδης στο μάχη και μιλιά δεν λύγει στον Παναθηναϊκό. Στο Ολυμπιακό με το πήγε το πια στα νεύρα του. Πέταγε γάντια, μίλαγε για συγκεκριμένους διαιτητές, έκανε ιστορίες κτλ. Πώς έγινε έτσι? Και τι θες να πεις τώρα? Πώς έγινε έτσι στον Ολυμπιακό? Δηλαδή ποτέ είσαι άνθρωπος στα μεγαλώνει. Θες να πεις κάτι? Λέω ότι ο άνθρωπος όσο μεγαλώνει θεωρητικά ηρεμεί. Ο Λουκοπολίδης γιατί μεγαλώνει και τσίτος? Στο 2004 έφυγε τον Παναθηναϊκό, δεν έπαιζε. Ναι. Και δεν έχει κάνει ποτέ μανούρα με κανέναν, ποτέ. Στον Παναθηναϊκό, ποτέ. Δεν θυμάμαι εγώ τουλάχιστον ποτέ καμία. Και όταν δεν έπαιζε, και όταν έπαιζε ο Βάντσι, και όταν έπαιζε. Όχι, μέσα στον αγώνα. Ποτέ. Εγώ δεν θυμάμαι ποτέ να έχει κάνει την παραμικρή μανούρα ούτε σε προπονητή, ούτε σε παίχτη, ούτε σε συμπαίχτη, ούτε σε διαιτητή, ούτε τίποτα. Κοίταξε. Θεωρητικώς τα πράγματα πηγαίνουν όπως τα λες. Η πορεία της ζωής είναι αυτή. Ναι. Δηλαδή μεγαλώνεις, μεγαλώνεις και βουλάρεις. Ναι. Δεν κάνει να κάνεις και παιδιά που έχει κάνει ο Νικοπολίδης. Και όταν πας και στο λιμάνι της καρδιάς σου που ο Νικοπολίδης, ξέρεις. Ναι. Αράζει το λιμανάκι εκεί και τα λοιπά. Ναι. Μια χαρά. Ναι. Μπορούμε σε αυτό το σημείο εδώ, ως Έλληνες φίλαθλοι που αγαπάμε το ωραίο ποδόσφαιρο, να ευχαριστήσουμε τον κουμπαρά Ρικάρδο για την έξοδο που έκανε στο κόρνερ. Ναι. Μέσα σ' όλα. Να σου πω, είχε βγάλει τα γάντια, μήπως? Δεν πρόσεξα, πρόλαβε. Σημασία έχει το Χαριστέας φορούσε τα τσαρούχια. Τα τσαρούχια φορούσε, δεν ξέρω αν φορούσε το σπασουάρ ο Χαριστέας. Έχω μια αίσθηση ότι είχε αφήσει το σπασουάρ. Αν δεν ξέρω αν γίνομαι χιδαίος αυτή τη στιγμή, αλλά πάση περιπτώσει. To the scene and won a silver medal on this event. Ο Κριστιάνο Ρονάλντο, Ναι. παρότι είναι πανθομολογουμένος καλός ποδοσφαιριστής στον κόσμο, και το είπε και αυτός. Ναι. Λέει, είμαι ο νούμερο 1 ποδοσφαιριστής στον κόσμο. Ναι, τελείωσε. Ναι. Ωραία, κτλ. Με μια λογική Χαριστέας δεν μπορείς να πει ότι είμαι και το πρώτο μπουζούκι. To the scene and won a silver medal. Ας τα βλέπουν αυτά κάποιοι άλλοι άνθρωποι. Είναι οι ίδιοι που, εν πάση περιπτώσει, σήμερα πανηγυρίζουν, αύριο μπορεί να πετάνε πέτρες, μεθαύριο να βρίζουν και να φτύνουν παίχτες κλπ. Ποιος είναι αυτός ο οποίος κρατάει την αναπληρωτή μέχρι να σκάσει μέσα στον Βελίξ? Επειδή δεν του δίνουν να πιει μαγικό φίλτρο και μας απειλεί ότι δεν θα ξανακάνει δηλώσεις. Και αν δεν κάνει δηλώσεις, τι να κάνουμε δηλαδή εμείς τώρα? Να και να κάνει, να και αν δεν κάνει τελική ανάλυση. I would say we have a new leader. He scored a 9.8 in the qualification heading into today's event final.